θα ήθελα να παρακολουθήσω την Μαρούσα την Κούβελα. Είναι επιστημονική συνεργάτη του ΕΚΠΑ στην Τρίτη Παθολογική Κλινική, να μιλήσει για τις πολιτικές μείωσης της έκθεσης σε καπνικά προϊόντα. Καλημέρα και από μένα. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο της Οργανωτικής Επιτροπής, τον κύριο Θανασάκη, για την πρόσκληση όλων εμάς των διδασκόντων του μεταπτυχιακού προγράμματος, να μιλήσουμε για κάποια πολύ φλέγοντα ζητήματα. Εγώ θα ασχοληθώ με τα καπνικά προϊόντα, τα οποία είναι ένα ζήτημα πολιτικών δημόσιας υγείας, το οποίο είναι τρίπιο από πολλά σημεία και θα σας εξηγήσω γιατί. Θα μιλήσω για επιδημία καπνίσματος, όχι επιδημιολογία καπνίσματος, καθότι το κάπνισμα θεωρείται πλέον επίσημα νόσος και έχει και ICD-10. Το κάπνισμα σκοτώνει τους μισούς καπνιστές που δεν αποφασίζουν να το διακόψει και είναι ο πρώτος, ο νούμερο 1 αποτρέψιμος παράγοντας θανάτου. 8 εκατομμύρια, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, άνθρωποι πεθαίνουν εξαιτίας του τσιγάρου και 1,3 εκατομμύρια από αυτούς δεν είναι καν καπνιστές, απλά υπόκειται σε παθητικό κάπνισμα. Πρέπει να μας θορυβήσει το γεγονός ότι πάνω από 80% των καπνιστών παγκοσμίως ανήκουν σε χώρες χαμηλού εισοδήματος. Κάτι λέει αυτό. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, παγκοσμίως το ποσοστό των καπνιστών κυμαίνεται στο 22,3% του πληθυσμού, με την πλειοψηφία αυτών να είναι άντρες. Και στην Ελλάδα κάπου εκεί βρισκόμαστε, στο 24,9% το 2019 με βάση τα στοιχεία του ΕΟΔΗ. Παρόλα αυτά έχουμε κάνει πρόοδο, έχει πέσει πολύ το ποσοστό τα τελευταία χρόνια και έχει αυξηθεί και η πρόθεση διακοπής καπνίσματος, που είναι και αυτό ένα βήμα. Όμως επειδή οι επιπτώσεις του καπνίσματος εμφανίζονται αρκετά χρόνια μετά, το κάπνισμα στην Ελλάδα εξακολουθεί να αφορά το 25% των θανάτων μεταξύ των ανδρών και το 7,5% των θανάτων μεταξύ των γυναικών. Και δεν είναι μόνο καρκίνος ή τα καρδιαγγειακά ή η στηρότητα που γνωρίζουμε. Ο καπνός έχει συνδεθεί με 23 διαφορετικές ασθένειες που επηρεάζουν όχι μόνο τα χρόνια ζωής, αλλά και την ποιότητα ζωής και περισσότερες από αυτές καταλήγουν σε αναπηρία. Όμως, αυτό που δεν έχουμε περισσότεροι στο μυαλό μας είναι ότι το κάπνισμα επιβαρύνει και το περιβάλλον. Το επιβαρύνει πώς? Οι καλλιέργειες καπνού είναι πολύ περίεργες καλλιέργειες. Δεν μπορεί να καλλιεργηθεί ο καπνός στην ίδια περιοχή πολλές φορές. Θα πρέπει να αλλάζει περιβάλλον, με αποτέλεσμα να υπάρχει τεράστια υλοτομία και για τα υλικά, για τα χαρτιά και τα λοιπά της παραγωγής καπνού, αλλά και για να βρίσκονται έφορα εδάφη. Οι εκπομπές από αυτό που εκπνέει ο καπνιστής είναι πιο επιβλαβείς από ότι είναι ο ντίζελ πετρελαιοκινητήρας. Δεν θα πω για τις γόπες που ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι βρωμίζουν κτλ. Τεράστια κατανάλωση νερού, 22 δισεκατομμύρια τόνους νερού κάθε χρόνο χρησιμοποιεί η καπνοβιομηχανία και φυσικά οι εκπομπές διοξιδίου με ένα τεράστιο ενεργειακό αποτύπωμα των καπνοβιομηχανιών. Και εκεί που είχαμε τα γνωστά, τα κλασικά τσιγάρα, πουρα και είδη καπνού που όλοι ξέραμε και που κάπως προσπαθούσαμε να τα περιχαρακώσουμε, ήρθαν τα νεότερα καπνικά προϊόντα, τα οποία ανήκουν σε δύο κύριες κατηγορίες. Είναι τα ηλεκτρονικά τσιγάρα που παίρνουν κάποιο υγρό, είτε είναι προγεμισμένα, είτε υπάρχει υγρό αναπλήρωσης, και τα θερμαινόμενα τσιγάρα, τα γνωστά IQOS, αυτή ήταν η πρώτη μάρκα που βγήκε, που ουσιαστικά έχουν καπνό μέσα, εμποτισμένο σε μια ουσία, ο οποίος θερμαίνεται, δεν καίγεται όπως το κλασικό τσιγάρο. Και παρότι έχει γίνει μεγάλος αγώνας από τις εταιρείες να τα προωθήσουν σαν μειωμένου κινδύνου προϊόντα, στην πραγματικότητα είναι προϊόντα τροποποιημένου κινδύνου. Έχουν φανεί ότι υπάρχουν ουσίες μέσα που δεν υπάρχουν στα κλασικά τσιγάρα, που ενέχουν κινδύνους για την υγεία διαφορετικούς από αυτούς που έχει το κλασικό κάπνισμα, οπότε δεν μπορούμε να είμαστε ασφαλείς και με αυτά. Τώρα, το να μειώσεις τα καπνικά προϊόντα παγκοσμίως είναι πολύ μεγάλο ζήτημα. Χρειάζεται έλεγχος σε πολλά σημεία. Έλεγχος των προϊόντων της αγοράς, έλεγχος της διαφήμισης και προειδοποιητικές σημάνσεις, περιορισμός της παράνομης διακίνησης, που δεν θα μιλήσω γι' αυτό, αλλά είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο, γιατί τα παράνομα προϊόντα είναι ακόμα πιο επιβλαβή για την υγεία από ότι είναι τα κλασικά καπνικά προϊόντα. Εκστρατείες ενημέρωσης κοινού και ευαισθητοποίησης του κοινού, αλλά και βοήθεια στους ήδη καπνιστές να διακόψουν το κάπνισμα, που πλέον είναι και αυτό εφικτό.
Το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι εδώ και πάρα πολλά χρόνια τα συμφέροντα της καπνοβιομηχανίας έρχονται σε σύγκρουση με τα συμφέροντα της δημόσιας υγείας. Γι' αυτό και οι στρατηγικές που χρειάζονται πρέπει να είναι τόσο σε διεθνές επίπεδο όσο και σε εθνικό επίπεδο. Να προστατευτεί τόσο η δημόσια υγεία, να προστατευτούν οι μη καπνιστές, να προστατευτούν οι ευάλωτοι πληθυσμοί, όπως είναι τα παιδιά, και φυσικά η προστασία του περιβάλλοντος. Θα ξεκινήσω από πιο ευρύ πλαίσιο. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ίδρυσε το 2003 το Framework Convention on Tobacco Control, που είναι ουσιαστικά μια μεγάλη συμφωνία στην οποία κάνανε κάποιες χώρες για να μπορέσει να ελέγξει το κομμάτι του καπνίσματος. Συμμετέχουν 182 χώρες, έχει υπογράψει και η Ελλάδα σε αυτό. Και ο στόχος είναι να γίνει ένας ισχυρός έλεγχος με τόσο τον περιορισμό της ζήτησης καπνού, αλλά και της προσφοράς καπνού. Δεν θα σας πω πολλά, είναι πολύ μεγάλο το πλαίσιο. Θα σας πω λίγο για την πρωτοβουλία Empower, που είναι ένα κομμάτι αυτού του framework, που είναι το κομμάτι που προσπαθεί να μειώσει τη ζήτηση προϊόντων καπνού με οικονομικά μέτρα, με μη οικονομικά μέτρα, με ενημέρωση του κοινού, με περιορισμούς στις διαφημίσεις, και ο απότερος στόχος είναι τόσο η βελτίωση της δημόσιας υγείας, όσο και η μείωση της επιβάρυνσης των συστημάτων υγείας από τις συνέπειες του καπνίσματος. Και έχουμε κάνει δουλειά μέχρι τώρα. Τα καπνικά προϊόντα παγκοσμίως έχουν μειωθεί σε μεγάλο βαθμό. Όχι στον ίδιο βαθμό σε όλες τις χώρες. Δεν έχουμε ξεκινήσει και από το ίδιο σημείο από όλες τις χώρες. Ο στόχος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας ήταν να πέσει κάτω από 30% η παγκόσμια κατανάλωση καπνίσματος, το οποίο το έχει επιτύχει μέχρι το 2025, αλλά ο στόχος αυτός είναι να εξαλειφθούν πλήρως αυτά τα προϊόντα. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, το 2014, η Ευρωπαϊκή Ένωση έβγαλε το Tobacco Product Directive, είναι η Οδηγία 40-2014. Η οδηγία αυτή, το θλιβερό, είναι ότι για ένα τόσο σοβαρό πρόβλημα και με τόσο σοβαρές επιπτώσεις στη δημόσια υγεία, εξακολουθούμε να έχουμε μια οδηγία και όχι έναν κανονισμό. Αυτό σημαίνει ότι κάθε χώρα είναι ελεύθερη να κάνει ό,τι θέλει. Δεν είναι υποχρεωμένη να ακολουθήσει την οδηγία αυτή, δεν πρόκειται για κανονισμό. Και μιλάμε για προϊόντα τα οποία δεν είναι παράνομα, είναι ελεύθερα στην αγορά, με μόνο περιορισμό της ηλικίας. Η οδηγία αυτή, λοιπόν, η οποία έχει γίνει μια σχετική εναρμόνιση με δύο νόμους στην Ελλάδα, το 4429 και το 4715, αναγράφει κάποιους περιορισμούς. Κάποιους από αυτούς έχουμε υιοθετήσει, κάποιους όχι. Για παράδειγμα, απαγορεύεται στα προϊόντα καπνού στην οδηγία αυτή να έχουν χαρακτηριστικές γεύσεις. Στην Ελλάδα αυτό ισχύει μόνο για τα κλασικά τσιγάρα και το στριφτό. Δεν ισχύει για τα νεότερα καπνικά προϊόντα. Γιατί οι γεύσεις αυτές όχι απλά κάνουν μεγαλύτερο κακό στην υγεία, κάνουν μεγαλύτερη αναπόθεση νοικοτήνης στον οργανισμό και είναι και πιο ελκυστικές για τη νέα γενιά που θέλουμε να αποτρέψουμε. Απαιτείται να αναγράφονται τα συστατικά. Υπάρχουν συγκεκριμένα όρια για την πίσα και την νοικοτήνη και το μονοξίδιο του άνθρακα στα τσιγάρα. Πρέπει να υπάρχουν αυτές οι γνωστές προειδοποιήσεις που υπάρχουν πάνω στα πακέτα, να καλύπτουν το 65%. Δεν επιτρέπονται πολύ μικρά πακέτα, για να μπορούν οι προειδοποιήσεις να είναι ευκρινείς. Και επίσης απαγορεύεται η διαφήμιση και οι παραπλανητικές σημάνσεις στα προϊόντα. Η οδηγία δίνει δρόμο και για την καταπολέμηση του παράνομου εμπορίου, που πρόσφατα στην Ελλάδα έχει υιοθετηθεί και γίνεται προσπάθεια γι' αυτό. Επιτρέπει στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να απαγορεύονται διαδικτυακή πώληση καπνού. Αυτό στην Ελλάδα δεν γίνεται. Πατάς ένα κουμπάκι με πάνω από 18 και ψωνίζεις ό,τι θες. Και υπάρχει μία υποχρέωση των κατασκευαστών να ενημερώνουν για τα καινούργια τους προϊόντα. Και αυτό αφορά κυρίως τα νεότερα καπνικά προϊόντα. Και έτσι η Ευρωπαϊκή Ένωση έφτιαξε μία ευρωπαϊκή πύλη καταχώρησης των συστατικών των προϊόντων, των νεότερων καπνικών προϊόντων, αλλά και του αερολύματος που αυτά παράγουν. Η πύλη αυτή ονομάζεται EUSEC, ξεκίνησε να λειτουργεί από το Μάιο του 2016 και ουσιαστικά η ίδια εταιρεία υποχρεούται να καταχωρήσει πληροφορίες για τα συστατικά του προϊόντος, για τις εκπομπές του αερολύματος και τα τοξικολογικά δεδομένα. Και ανάλογα με τις ουσίες που περιέχονται, θα πρέπει να κατατάσσονται τοξικολογικά, σύμφωνα με την ταξινόμηση CLP, που είναι για όλες τις τοξικές ουσίες, ανάλογα με την επικινδυνότητά τους και τους κινδύνους για την υγεία.
Σε αυτή την πύλη δημιουργείται και ο κατάλογος προτεραιοποίησης προσθέτων. Δηλαδή, είναι αυτές οι ουσίες που υπάρχουν, οι οποίες είτε προκαλούν, είναι καρκινογόνες, μεταλλαξιογόνες ή τοξικές για την αναπαραγωγή, είτε έχουν χαρακτηριστικές γεύσεις, όπως έχουμε πει, είτε είναι ουσίες που διευκολύνουν την εισπνοή και την αναπόθεση νοικοτήνης. Οπότε, σε σχέση με αυτή την καταχώρηση, υπάρχουν συστατικά που απαγορεύονται ή και που μπαίνουν υπό επιτήρηση για να απαγορευτούν αργότερα. Στην Ελλάδα υπάρχει μία επιτροπή που έχει την αρμοδιότητα να καταχωρήσει σε αυτή την πύλη δεδομένα για καινούργια καπνικά προϊόντα που βγαίνουν στην αγορά μέσα σε 6 μήνες. Το πρόβλημα είναι ότι αυτή η επιτροπή, παρότι έχει αλλάξει σύσταση αρκετές φορές και έχει κάνει αρκετές εκκλήσεις στο Υπουργείο, δεν της έχουν δοθεί κωδική πρόσβαση στην Ευρωπαϊκή Πύλη, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να καταχωρήσει στην Ευρωπαϊκή Πύλη τα ευρήματά της και να μην μπορούν να υποστούν κυρώσεις. Παρότι υπάρχουν ευρήματα μη συμμόρφωσης, να περάσουν 6 μήνες και τα προϊόντα συνεχίζουν να κυκλοφορούν κανονικά. Όσον αφορά τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, παρότι η οδηγία του 2014 ήταν αρκετά νέο προϊόν τότε, συμπεριλήφθηκε σε αυτό, δόθηκε οδηγία για μέγιστη συγκέντρωση νοικοτήνης και μέγιστο όγκο νοικοτήνης ανασυσκευασία και υπάρχουν και επίσης υποχρέωση να υπάρχουν επισημάνσεις επικινδυνότητας πάνω στα πακέτα. Στην Ελλάδα, ο έλεγχος αυτών των ουσιών γίνεται από το Γενικό Χημείο του κράτους, είναι το πιστοποιημένο μέσο και κατατάσσεται με βάση την ταξινόμηση της τοξικότητας και έχουν και κυρώσεις. Όμως, ο νόμος ο ελληνικός δεν έχει εκτελεστική ικανότητα για επιβολή κυρώσεων. Δηλαδή, το Υπουργείο δεν θα επιβάλλει σε ένα προϊόν να διακόψει την κυκλοφορία του, απλά θα πληρώσει ένα πρόστιμο και θα συνεχίσει να κυκλοφορεί. Το μεγάλο πρόβλημα με αυτά είναι ότι επιτρέπονται τα προϊόντα ιδιοκατασκευής. Δηλαδή, ο καθένας μπορεί να πάρει υγρά, να τα αναμίξει, να βάλει ό,τι θέλει μέσα και να φτιάξει κάτι δικό του, το οποίο δεν υπάρχει κανένας έλεγχος στο τι είναι αυτό. Μετά από πολύ κόπο, μπήκε και το θερμαινόμενο τσιγάρο σε αυτή τη λίστα. Με τα προϊόντα εμποτισμού του καπνού, ουσιαστικά αυτό το κομμάτι του θερμαινόμενου τσιγάρου ελέγχεται, πάλι με βάση την ταξινόμηση CLP. Όμως, από το 2020 και μετά, δεν υπάρχει κανένας έλεγχος σε αυτά τα προϊόντα. Και αυτό γιατί με το άρθρο 16 του 47-15 καταργήθηκε η Επιτροπή Αδειοδότησης Νέων Προϊόντων Καπνού και αντικαταστάθηκε με την Επιτροπή Αξιολόγησης Νέων Προϊόντων Καπνού. Όπου τι κάνει, συγκρίνει το νεότερο προϊόν με το κλασικό τσιγάρο. Θεωρητικά σε 3 τομείς. Χημική σύσταση, έκθεση του χρήστη και κλινικά συμβάματα. Όμως, αποφασίσανε ότι κλινικά συμβάματα δεν μπορούν να πούνε, γιατί είναι πολύ νωρίς ακόμα για να συγκρίνουμε το κλασικό τσιγάρο με τα καινούργια προϊόντα. Έκθεση του χρήστη, πώς θα μετρήσουμε σε τι εκτίθεται ο χρήστης. Άρα, καταλήξανε να ασχολούνται μόνο με τη χημική σύσταση και μάλιστα με αυτό που δηλώνει η ίδια εταιρεία ότι περιέχει το τσιγάρο, το νεότερο καπνικό προϊόν. Και ακόμα μεγαλύτερη παγίδα. Αφορά μόνο τα προϊόντα που περιέχουν νοικοτήνη. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι υπάρχουν πολλά προϊόντα που δεν περιέχουν νοικοτήνη και γι' αυτά δεν υπάρχει κανένας έλεγχος και κανένας περιορισμός, παρότι υπόκειται στους ίδιους δασμούς, στην ίδια φορολογία και θεωρητικά στην ίδια νομοθεσία. Αφόσον λοιπόν το κράτος προσπαθεί να περιορίσει τουλάχιστον τη διάθεση των προϊόντων στην αγορά, υπάρχει και μια μεγάλη προσπάθεια από την ιατρική κοινότητα να ενημερώσει το κοινό. Η Ελληνική Πνευμονολογική Εταιρεία έχει την ομάδα διακοπής καπνίσματος που κάνει πάρα πολλές δράσεις. Υπάρχει αυτό το site, το ΔΕΚΑΠΝΙΖΟ, το οποίο ενημερώνει τους νέους για το ωφέλη από τη διακοπή καπνίσματος και υπάρχουν πολλές δράσεις που μπορεί να ακολουθήσει. Πολλές συνεντεύξεις τύπου, ενημερώσεις. Αυτό είναι μια δράση που έκανε η Πνευμονολογική Εταιρεία σε συνεργασία με τον Προμηθέα για τους έγκλειστους σε φυλακές. Ευρωπαϊκή Πρωτοβουλία Πολιτών μαζεύουν υπογραφές για ένα χώρο χωρίς καπνό και φυσικά ενημερώσεις των παιδιών στα σχολεία, γιατί από εκεί πρέπει πάντα να ξεκινάμε. Και θα τελειώσω με το κομμάτι της διακοπής καπνίσματος. Αυτή είναι ένα διάγραμμα το οποίο είχε δημοσιευτεί το 1977. Παρ' όλα αυτά, αρέσει πάρα πολύ σημασία στους πνευμονολόγους, διότι δείχνει την έκπτωση της πνευμονικής λειτουργίας με την ηλικία. Πάνω με πράσινο είναι σε έναν φυσιολογικό άνθρωπο που δεν έχει καπνίσει ποτέ, όπου εκπίπτει η πνευμονική λειτουργία με τα έτη.
Με κόκκινο είναι καπνιστής που είναι και ευάλωτος στο τσιγάρο. Σημειώνω εδώ ότι δεν μπορείς να προβλέψεις ποιος είναι ευάλωτος στο τσιγάρο. Και βλέπουμε ότι οποιοδήποτε στιγμή, ακόμα και προς το τέλος, αποφασίσει ο καπνιστής να διακόψει, πάλι θα έχει όφελος. Πώς θα το κάνει αυτό? Υπάρχουν πλέον οργανωμένα ιατρεία διακοπής καπνίσματος, τα οποία είναι είτε σε ιδιωτικά ιατρεία, είτε σε νοσοκομεία, δημόσια και ιδιωτικά. Μπορούμε να τα βρούμε στο site της Ελληνικής Πνευμονολογικής Εταιρείας, αλλά και στο site του Υπουργείου, πιστοποιημένα. Δράσεις της Πνευμονολογικής Εταιρείας για εκπαίδευση επαγγελματιών υγείας στη διακοπή του καπνίσματος. Και σίγουρα την αξία της βραχίας συμβουλής από όλους τους επαγγελματίες υγείας. Έχει φανεί ότι αν οποιοσδήποτε γιατρός, οποιασδήποτε ειδικότητας, τον επισκεφθεί κάποιον για οποιονδήποτε λόγο, αφιερώσει 3 λεπτά να πει στον ασθενή για τα ωφέλη της διακοπής καπνίσματος, αυτός ο ασθενής έχει τις περισσότερες πιθανότητες να το διακόψει. Και μιλάω για τα ωφέλη της διακοπής καπνίσματος, γιατί δεν τρομάζουμε τους ασθενείς, δεν τους λέμε τι θα πάθουνε κακό αν καπνίζουν, τους λέμε τι καλό θα τους συμβεί όταν το κόψουν. Μένουμε στο θετικό κομμάτι. Πρωτοβουλίες Πνευμονολογικής Εταιρείας από το 2009 εκπαιδεύει επαγγελματίες υγείας στους τρόπους διακοπής καπνίσματος και η Ευρωπαϊκή Πνευμονολογική Εταιρεία εξέδωσε τη μονογραφή που έχει πάρα πολύ αναλυτικές οδηγίες για όποιον ενδιαφέρεται να ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι. Σας ευχαριστώ πολύ.